14 Φεβρουαρίου τη Δευτέρα. Έφτασε και πάλι φέτος η μέρα για τα ζευγαράκια, για τους ερωτευμένους μας. Και εμείς φυσικά γιορτάζουμε σαν νέοι. Υπάρχει πληθώρα, έτσι, προϊόντων που μπορούμε να δείξουμε την αγάπη μας. Ναι, φέτος είμαστε πολύ πολύ οργανωμένοι. Οι παραγγελίες ξεκίνησαν από πολύ νωρίς. Βλέπω υπάρχει πάθος φέτος. Πέρσι ήμασταν λίγο με τις απαγορεύσεις, με την καραντίνα και με το COVID, λίγο μαζεμένοι, ας το πω έτσι. Κατά τα άλλα, σε γενικές γραμμές, καμία σχέση πέρσι με φέτος. Και στην ψυχολογία του κόσμου βλέπω ότι υπάρχει, ρε παιδί μου, μια κίνηση. Να πάμε σε κάποιες προτάσεις. Τι προτάσεις. Προτάσεις έχουμε άφθονες. Εδώ βλέπω ένα ωραίο δώρο. Εδώ έχουμε μία μίξη σοκολάτα με λουλουδάκι. Έρωτας χωρίς σοκολάτα δεν γίνεται. Ναι, όχι, έρωτας χωρίς σοκολάτα δεν γίνεται. Έπειτα, εδώ μέσα τώρα γίνεται χαμός. Είναι παστομένες φυσικά, δεν φαίνονται οι από πίσω από μπροστά. Και έχει να γίνει ακόμα πολύ, όπως βλέπεις εκεί πέρα. Να και ένα μεγάλο καλάθι. Ναι. Έχει και το κρασάκι του. Τη σαμπάνια μας, ναι, τα ποτηράκια. Αρκουδάκια με φάμπτυρα τα φυλάκια. Τι ψάχνει ο πελάτης, τι ζητάει. Αυτό εδώ δεν μπορώ να το πω με σιγουριά. Όπως είπαμε και πέρσι, το κόκκινο τριαντάφυλλο είναι η σταθερή αξία αυτής της γιορτής, να το πω έτσι. Αλλά τα διάφορα σχεδιάκια, τα καινούργια συνέχεια, η μόδα προχωράει, τρέχει μπροστά. Δεν έχει ηλικία ο ερωτάς. Δεν έχει ηλικία, όχι. Μπορεί δεν έχει ηλικία. Μπορεί να ζητήσει ένα τριαντάφυλλο ένας μεγαλύτερης. Ναι, έκανα χάζι ένα παππού, μπορεί να ήταν 85 χρονών και η γιαγιά ζούσε, να είναι καλά. Και της έπαιρνε κάθε χρόνο λουλούδια. Τώρα πέρσι δεν έπαθε κάτι ο παππούς, αλλά πέρσι λόγω της κατάστασης δεν βγήκε. Φέτος τον περιμένω οπωσδήποτε να ανθεί. Αυτά είναι τα πολύ όμορφα. Τα πολύ όμορφα σε αυτή τη γιορτή. Έχουμε και ένα δωράκι έκπληξη για τους πελάτες. Μας. Ένα ταξιδάκι με αγορές άνω των 25 ευρώ, όπως είπα, μια σουίτα υπερπολιτελή με τζακούζι στο λουτράκι του Πόζαρ στην Ελδέα. Και για τους υπόλοιπους και αυτούς φυσικά άλλες 5 γυάλες έξτρα με Κλήρωση η οποία θα γίνει. Κλήρωση θα γίνει στις 15 Φεβρουαρίου με live μετάδοση στον προσωπικό μου λογαριασμό. Να γίνουν όλα δίκαια, οι κουμπαράδες ανοίξουν εκείνη την ημέρα. Και εύχομαι να το κερδίσει κάποιος που δεν έχει πάει ή δεν το έχει κάνει αυτό ποτέ. Υπήρχε ένα νέο ζευγαράκι, κάποιοι λίγο πιο παλιοί που λόγω της δουλειάς τους ή οτιδήποτε δεν μπορούσαν, δεν είχαν τον ελεύθερο χρόνο να το κάνουν ή οποιαδήποτε άλλη δυνατότητα. Εύχομαι από ψυχής να το κερδίσει ένα τέτοιο ζευγαράκι.